Καλημέρα. Αυτό είναι το τεστ που μου είπατε να κάνω από το κατάστημα για το ηχοσύστημα, το Kiroshiba. Το έβαλα μόνο πάνω στην μπαταρία. Δεν έχει τίποτα άλλο συνδεδεμένο. Είναι μόνο τα ρεύματα που είναι θετικό, τα δύο θετικά και το ένα που είναι ground. Λοιπόν, και μπορούμε να δούμε, γιατί το δοκίμασα χθες το βράδυ με το φακό, ότι αν βάλω να παίξει κάτι, δεν έχει σημασία που είναι το Spotify, και από τραγούδια από τη ROM μπορεί να είναι, πάντα τα έχω φορτωμένα γιατί το έκανα και φάρτο το reset, μου κάνει skip τραγούδια μόνο του. Λοιπόν, μισό λεπτό, πάμε, το πήγε πάλι πίσω. Πάμε εδώ στα τραγούδια μου, τέλος πάντων, που είναι μια playlist, και βάζουμε αυτό εδώ. Τώρα δεν ακούμε τίποτα γιατί το πήγε πίσω. Τώρα πάτησα το κάτω. Πατάω αυτό να παίξει. Παίζει και κάποια στιγμή θα μου το πάει πίσω. Φαίνεται ο χρόνος να είναι random, δηλαδή κάτι σαν εσωτερικά να βραχικυκλώνει. Ξαναλέω, δεν έχει τίποτα άλλο πέρα από ρεύμα πάνω. Τίποτα άλλο. Και επίσης τα καλώδια που είναι για το K1 και 2 δεν ακουμπάνε κάπου τώρα από κάτω. Είναι συνδεδεμένα με Clemens. Έτσι. Δεν ακουμπάει κάτω, είναι πλαστικά από κάτω. Δεν έχει κάτι να βραχικυκλώσει για να πω ότι στέλνει λανθασμένα το σήμα. Όλα τα καλώδια έχουν πάνω Fish, Clemens, όπως το λένε τέλος πάντων. Με λίγα λόγια, πλαστικά πάνω, δεν βραχικυκλώνει κάτι. Λοιπόν, τώρα παίζει κανονικά το τραγούδι. Άλλες φορές αργεί, άλλες φορές δεν αργεί να πάει πίσω. Τώρα προφανώς δεν ακούμε κάτι γιατί δεν έχω συνδεμένα ηχεία, είναι μόνο το ρεύμα. Λοιπόν, τώρα παίζει, ας πούμε ότι βάζουμε ένα που απλά επειδή βαριέμαι να περιμένω, έτσι. Αν βάλω ένα άλλο τραγούδι πάλι, συνήθως το κάνει πιο εύκολα άμα βάλω ένα επόμενο τραγούδι. Είναι με τις ώρες του, άλλες φορές το κάνει συνέχεια, άλλες φορές το κάνει πιο αργά. Αλλά θα είμαστε μέχρι να γίνει. Και θυμίζω πως εδώ είμαστε, έτσι. Με πάλι το κάνει. Εγώ τα αλλάζω, έτσι, δεν το κάνει μόνο του. Και τώρα είδαμε ότι
Δεν έκανα κανένα τίποτα, το χέρι μου είναι εδώ έτσι, δεν πήγε που δεν ακούμπησε πάνω και το τραγούδι ξαναμπήγε από την αρχή. Γιατί όταν στο Spotify πατήσεις μία φορά το πίσω, να πάει από εδώ, τότε δεν πηγαίνει στο προηγούμενο τραγούδι, αλλά θα ξεκινάει από την αρχή. Αν το πατούσε 2 φορές ταυτόχρονα, τότε θα πήγαινε στο από πάνω, στο Hands in the Air. Τώρα παίζει το Fraudulent Cloth. Και είδαμε όταν είναι στα μισά το τραγούδι και ξαφνικά πήγε ξανά από την αρχή. Αυτό εννοώ όταν λέω ότι κάνει skip. Το παλιό που μου είχατε στείλει το πρώτο έκανε και μπροστά. Πήγαινε δηλαδή στο Enjoy Silence και στο Reflections και κατέβαινε. Έκανε και Next και Previous. Αυτό εννοώ ότι κάνει skip τραγούδια. Τώρα αυτό το συγκεκριμένο δεν έχω παρατηρήσει να πηγαίνει μπροστά, αλλά πηγαίνει πίσω. Έτσι. Και βλέπουμε ότι δεν έχει συνδεμένο τίποτα. Είναι μόνο η μπαταρία. Μόνο. Τίποτα άλλο. Και να το κάνω άλλη δύο φορές. Θα περιμένουμε εδώ πέρα να σας το δείξω. Να μην νομίζω ότι ήταν τυχαίο μια φορά. Έτσι να φαίνεται και ολόκληρο ότι δεν πατάω κάτι. Τα καλώδια εδώ είναι όλα ένα καλώδιο, είναι θετικό αρνητικό. Επαναλαμβάνω, έχω συνδέσει το πίσω, τα δύο θετικά πίσω και το ένα ground, γιατί αυτό παίρνει δύο θετικά, ένα που είναι από την μπαταρία και ένα που είναι από το διακόπτη της μηχανής, οπότε το ένα τροφοδοτεί τη μνήμη του ιστορικά για να θυμάται το state του, την κατάστασή του, και το άλλο καλώδιο το θετικό ανάβει μόνο όταν υπάρχει κλειδί πάνω στη μηχανή και γυρισμένο για την μπαταρία, και τότε ανάβει τελείως, ενεργοποιείται εντελώς η συσκευή. Οπότε έχω συνδέσει και τα δύο καλώδια στον ίδιο θετικό πόλο. Και ναι, θα περιμένουμε άλλη μια φορά, θα βγει μεγάλο το βίντεο, αλλά ναι. Περιμένουμε. Και δεν είναι αυτό το τραγούδι, έτσι. Εντάξει, δεν είμαι ψεύτης κάτι, δηλαδή βασικά μπορώ να βάλω και επόμενο τραγούδι, αλλά δεν είναι τραγούδι, ό,τι και να παίζει. Έχω 800 τραγούδια μέσα στη λίστα μου. Ό,τι και να παίζει, πάει πίσω. Ξαναλέω, δεν υπάρχει ήχος γιατί δεν έχω συνδέσει τα ηχεία. Ήθελα να απορρίψω κάθε περίπτωση βραχικύκλωμα. Δηλαδή, μπορεί τα ηχεία μου στα μάτια να ήταν χαλασμένα και ένα βραχικύκλωνα και με κάποιο τρόπο να στέλνε σήμα πήγαινε μπρος πίσω. Όχι. Αυτό είναι μόνο ρεύμα. Το αυτό εδώ πέρα μπορεί και να τελειώσει το τραγούδι, να προλάβει. Προλάβει να μπει το επόμενο. Και γενικά μπρος πίσω πάει σε τυχαία χρονικά διαστήματα. Δηλαδή τώρα, ας πούμε, το τραγούδι πρόλαβε να ολοκληρωθεί. Άλλες φορές μπορεί να μου πάει 10 φορές πίσω μέσα σε ένα λεπτό. Δεν έχω καταλάβει αν υπάρχει κάτι άλλο το οποίο το κάνει trigger αυτό. Αλλά ξαναλέω, τώρα είναι μόνο το ρεύμα, δεν θα πρέπει να το κάνει. Δεν είναι υποτίθεται θέμα βραχικυκλώματος. Το καλώδιο αυτό είναι για 10 A, έτσι.
Λοιπόν, τώρα ήδη έχει φανεί το πρώτο skip που έκανε, αλλά περιμένω και ένα δεύτερο να γίνει. Θα βάλω κανένα άλλο τραγούδι. Βάλουμε αυτό εδώ. Βάλαμε το Till the End of the Day. Till the Day I Die. Άλλο πάμε. Και έτσι, να μην νομίζω ότι από κάτω υπάρχει κάτι άλλο. Δεν το πιάνω καθόλου, αυτό πιάνω από πάνω τελείως το πλαστικό. Έτσι, όλα αποσυνδεδεμένα, μόνο ρεύμα, ξαναλέω. Λοιπόν, αυτό συνεχίζει να παίζει, έτσι δεν πήγε πίσω ακόμα. Έχει και αντανάκλαση. Οπ, και το ξανακάνω. Βλέπετε, ήταν κάπου στα μισά και ξανά από την αρχή. Δεν πειράξα τίποτα, απλά κάνω γύρω γύρω. Μπας και δεν φαίνεται αντανάκλαση εδώ, το χέρι μου. Λοιπόν, αυτά.